Άκη! Είναι παλεύουμε ένα τονάκι τώρα. Στον στριμονικό κόλπο. Σε πάρει βιοπαλαιστή. Είμαστε 300 μέτρα από τη θάλασσα. Από τη στεριά της θάλασσας εδώ. Από ό,τι βλέπετε έχει πάρα πολύ ενέργεια. Δηλαδή δείτε εδώ πέρα ρε φίλε. Δεν γίνεται αυτό. Μισό γιατί δεν θέλουμε να το χάσουμε. Θα ρίξω λίγο φρένα. Να πάρει λίγο. Παιδιά εδώ πέρα μπορεί να το παλεύουμε αυτό το πράγμα πόσες ώρες. Δεν και εδώ πέρα φρένα. Παιδιά έχει πάρα πολύ ενέργεια αυτό το ψάρι, δεν γίνεται. Τώρα πηδάνε και από πίσω μας παπαλίνες, δεν ξέρω τι είναι. Εντάξει, κουράζεται σιγά σιγά. Αλλά κάνει πολύ καλά κεφάλια. Κουράστηκε. Δεν κουράστηκε, απλά έρχονταν πάνω μου. Τώρα το φέρνω ξανά σιγά σιγά. Τώρα πηδάνε και από πίσω μας φρύσες. Αλλά σιγά σιγά θα το φέρουμε, που θα πάει. Simon FX, εντάξει. Πλανάκι 40 γραμμάρια από το Τέμου, από τον Κινέζο. Έχω να πω ότι είναι το πρώτο μου τονάκι ever. Το κουράσαμε, εντάξει, έρχεται στο αρχείο. Άκυρο. Εντάξει, θα το παλεύουμε αυτό κάνα μισά ώρα τώρα, αναμυστικά.